Το καταστάλαγμα της εθνικής προσπάθειας στην υπόθεση που λέγεται Ελληνική Επανάσταση του 1821 κρύβεται θερός στον εμπρισμένο λόγο του γέρου του Μοριάνου, που όντας κατάκοπος και γερασμένος μετά από 50 χρόνια αγώνα, αποφάσισε να μιλήσει σε μια τάξη μαθητών του Γυμνασίου της Αθήνας, στον ιερό χώρο της Νίκας. Είπε λοιπόν: όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν συλλογιστήκαμε ούτε πόσοι είμεθα, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε ότι οι Τούρκοι βαστούσαν τα κάστρα για τις πόλεις. Ως μια βροχή έπεσε εις όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας μας, και όλοι, και οι κληρικοί, και οι προεστοί, και οι καπεταναίοι,
και οι πεπαιδευμένοι και οι έμποροι, μικροί και μεγάλοι, όλοι συμφωνήσαμε εις αυτόν τον σκοπό και έκαναμε την Επανάσταση. Εμείς, αν δεν είμεθα τρελοί, δεν έκαναμε την Επανάσταση. Το παρακινδυνευμένο εγχείρημα του ελληνισμού απέδωσε στο γένος την πολυπόθετη ελευθερία. Η φυλή, σαν τον μυθικό Ανθέο, άντλησε από την πτώση της χιλιαπλάσιες δυνάμεις από τη μητέρα γη. Και όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, επιχείρησε το μεγάλο άλμα προς την ελευθερία. Ο Θεός είχε βάλει την υπογραφή του και δεν την πήρε πίσω. Και δεν την πήρε πίσω γιατί ο Θεός είναι με τους πιστούς και τους τολμηρούς. Ο ελληνισμός αγωνίστηκε για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδος την ελευθερία, με απαράμιλο θάρρος και πρωτοφανή ανδρεία. Όπως άλλωστε σε όλους τους εθνικούς αγώνες. Η θυσία των Σουλωτισών στο Ζάλονο, η ηρωική έξοδος του Μεσογονγίου, η καταστροφή των ψαρών, η σφαγή της Χίου, αποτελούν βαριά παρακαταθήκη για μας τους σύγχρονους Έλληνες που αναμφισβήτητα είμαστε οι κληρονόμοι και οι συνεχιστές αυτής της λαμπρής ιστορίας και του ένδοξου παρελθόντος. Παρακαλώ την πρόεδρο του Συλλόγου, κυρία Ανέτα Γκούτη, να έρθει στο βήμα. Αντεσιμότατε, αξιότιμοι κύριοι Γενικοί Απρόξεν, κύριε Δήμαρχοι, αγαπητοί εκπαιδευτικοί, φίλτατοι συμπατριώτες, πολύ αγαπημένα μας παιδιά. 200 χρόνια μετά την πρωτόγνωρη και πέραν κάθε λογική συνέπεια επαναστατικής δράσης του έθνους μας, είμαστε σε θέση σήμερα ως ελληνισμός να γιορτάσουμε το ξεκίνημα του ανοίγματος της εθνικής κυβωτό προς την ελευθερία και την απαρχή της συστάσεως του νεοελληνικού κράτους. Μέσα σε αυτή την άφταχτη εθνική κυβωτό κλείστηκε με την ελευθερία καρτερικά και η ψυχή του γένους των Ελλήνων. Κρατήθηκε ζωντανή με τον έκτακτο έντοξο παρελθόντος και ακολούθησε την Αγία Μέρα της 25ης Μαρτίου 1821 στο γνώριμο δρόμο των περασμένων μεγαλείων της φυλής, που τον φώτιζε αμυδρά αλλά αδιάκοπα το καντήλι της ελπίδας και της πίστης στην τελική Ανάσταση. Η αποφράδα ημέρα της 29η Μαΐου του 1453 βύθισε το γένος στο αβυσάλιο σκοτάδι της Σκλαβιάς και της Πίκρας. Τα χρόνια περνά, το γένος μέσα στο χειροπιαστό σκοτάδι της Σκλαβιάς αναλογίζεται τι έχασε, τι έχει, τι του πρέπει και προτιμά καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Έτσι λοιπόν, μετά από αυτό, σωρία επαναστατικών κινημάτων, βίων εξισλαμισμών, πολιτιστικών και πολιτισμικών καταστροφών, παιδομαζώματος και ανελαίτων σφαγών προετοιμάζεται αθόρυβα και με κάθε μυστικότητα μέσω της φιλικής εταιρείας για τη μεγάλη ώρα του ξεσηκωμού και για να ανατρέψει ιστορικό ρου, καταργώντας τη σκλαβιά που είχε διαρκέσει 400 ολόκληρα χρόνια. Χάρη στη ζωτικότητα της φυλής, το ελληνικό έθνος διατήρησε την εθνική του συνείδηση περί κοινής καταγωγής και γλώσσας και την πίστη του στη χριστιανική θρησκεία καθ' όλη τη διάρκεια της τουρκοκρατίας. Η ευλογημένη μέρα της ελευθεριάς είχε φτάσει. Ο ηρωικός Πεάνας ακούστηκε στην Αγία Λαύρα και εξηγήθηκε σαν ποτάμι σε κάθε γωνιά. Είτε πέρες Ελλήνων, ήταν η επιτάση. Δάκρυσαν οι ψυχές των Σαλαμίνων-μάχων, των Μαραθωνομάχων και των Θερμοπυλομάχων. Αγαλίασε ο μαρμαρωμένος βασιλάς. Βόγγιξαν οι σουλώτισες στο Ζάλονο και η ψυχή του ρίγα χαμογέλασε. Η ελευθερία του γένους ήταν πια γεγονός και σε λίγα χρόνια ο χιλοβασανισμένος ελληνισμός θα ανέπνεε τον καθαρό αέρα μιας ελεύθερης πατρίδας. Κυρίες και κύριοι, ασφαλώς αντιλαμβάνεστε πως σαν πολιτιστικός φορέας του τόπου μας δεν θα μπορούσαμε να μείνουμε αδιάφοροι, πόσο μάλλον να απουσιάσουμε από αυτό το μεγάλο γεγονός της εθνικής παλιγυνησίας. Μέσα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων μας, αλλά και με την οικονομική βοήθεια του κυρίου Γενικού Προξένου, καταρτήσαμε ένα πρόγραμμα εκδηλώσεων εις τρόπον ώστε να ανταποκρίνεται στην έγκλη και τη λαμπρότητα της Εθνικής Επαναστάσεως,
αλλά και να τιμά τους ηρωικούς προγόνους μας. Ζήτω το έθνος, ζήτω 25η Μάρτυρη 1821. Νάταν το 21. Τραγούδι από τους μαθητές του σχολείου της Κλεβαδιάς. Απαγγελία του ποίηματος Ευαγγελισμός Ελληνισμός. Από την μαθήτρια Με μιας ανοίγει ο ουρανός, τα σύννεφα μυριάζουν. Οι κόσμοι μείνανε κουβί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτη, ακούγονται ψαλμοί και μελωδία. Πετάει ένα άστρο, σταματάει μπρος στη Μαρία. Χαίρε, της λέει Πάρθενε, ευλογημένη χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, χαίρε Μαρία χαίρε. Επεράσανε χρόνοι πολλοί, μια μέρα σαν εκείνη. Αστράφτη πάλι ο ουρανός, στην έρημη της την κλείνει. Λιμονισμένη ολόρφανη, κλωμή και απελπισμένη. Μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει ελισσωμένη. Τα σίδερα είναι ατάραγα, σκοτάδι ολογυρά της. Η καταφρονιά, η δυστυχιά σέπουν τα κοκαλά της. Τρέμει μια σε φυλακή και διάπλατη θηρίδα. Ταράζουν οι φοβού, χαίρε Πάρθενε χαίρε. Ο Κύριος μου είναι με σε, ελά σαν άσα χαίρε. Οι τείχοι αυτοί σοριάζονται, οι μαύροι πεθαμένοι. Νιώθει το πόδι αυτερωτά, στη μέση της δεμένη. Χτυπάει σπάθα φοβερή. Το κάθε πάτημά της. Ανοίγει μνήμια χόρταγο, ρωτάει για τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκραίνεται. Βγαίνει, πετά τα όρη. Λιώνουν τα χιόνια θεδιαβή. Ο Θεέ περάσει η κόρη. Ξυπνάτε σας που κοιτιέστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι αιγυπτείτε, τώρα ζωή χορτάστε. Οι χρόνοι φεύγουνε πετούν και πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένη εκεί ψηλά να λάβει στον εθέρα.
με όλα τα κάλλη του ουρανού, στολίζεται όλη φύση, με χίλια μύρια λούλουγκα για να τη χαιρετήσει. Γιορτάστε την, καθή σας μεταλάβει, απ' τη χάρη του Θεού, κι εσείς οι σκλάβοι, όσοι τη δάφνη στην καρδιά, να φέρετε φοβάστε, αφορισμένοι να είστε. Η κυρία Αγλαία Παπά, φιλόλογος καθηγήτρια του Σχολικού Κέντρου Λιβαδιάς, θα μιλήσει με θέμα «Η πόλης ΕΑΛΟ». 268 χρόνια πέρασαν μέχρι σήμερα από την αποφράδα εκείνη μέρα της 29ης Μαΐου του 1453. Από τότε που ακούστηκε η κραυγή «ΕΑΛΟ η πόλης» και η βασιλεύουσα, η πόλη των Αγίων, των Αυτοκρατόρων και των Φρύλων πέρασε στην κατοχή του Οθωμανού δυνάστη. Έτσι άρχισε η τουρκοκρατία. Το γένος επιβίωσε, αλλά η Κωνσταντινούπολης και η Αγία Σοφιά συνεχίζουν να παραμένουν σε ξένα χέρια. Έτσι λοιπόν το Βυζάντιο, κυβωτός του πνευματικού πλούτου της αρχαίας Ελλάδας και της χριστιανικής διδασκαλίας έπεσε. Γιατί πρέπει όμως να θυμόμαστε την ημέρα αυτή? Πρέπει να θυμόμαστε την άλωση για να αποτείουμε ένα διαρκή φόρο τιμή στο Βυζαντινό κράτος. Την Ρωμανία, όπως την αναφέρουν τα κείμενα της εποχής. Το εκχριστιανιστέν ρωμαϊκό κράτος του ελληνικού έθνους, όπως το χαρακτηρίζει ο νεότερος βυζαντινολόγος ο Διονύσιος Ζακυνθινός. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη, η Νέα Ρώμη άντεξε επί 11 αιώνες. Μετά την άλωση όμως από τους Σταυροφόρους, το 1204, η εδαφική της έκταση και το σφίγος της περιορίστηκαν σημαντικά. Παρέμεινε όμως καθ' όλη τη διάρκεια του βίου της το κράτος το οποίο πραγματοποιήθηκε η επιτυχημένη και δημιουργική συνάντηση χριστιανισμού και ελληνισμού. Στη συνέχεια, ακολουθεί το δημοτικό τραγούδι για τον Μάρκο Μπότσανη. Ερμηνεύουν μουσικά τα παιδιά του συλλόγου μας και που ευελπιστούμε να είναι οι συνεχιστές της δημοτικής μας παραδόσης.
ταυτόχρονα και μέρα περισυλλογής και ανασυγκρότησης των δυνάμεων του γένους. Τι πιο ωραίο μια τέτοια μέρα να έχουμε εκδηλώσεις σαν αυτή που διοργανώνει ο Σύλλογος Αγίου Κοσμά, τον οποίο και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι χαρά και τιμή δική μας και όχι δική σας που βρισκόμαστε σήμερα εδώ και μπορούμε ελάχιστα να βοηθήσουμε σε αυτό το σημαντικό έργο που κάνετε για την κοινότητά μας. Ευχαριστούμε επομένως τον Σύλλογο για την πρωτοβουλία του να οργανώσει διαγωνισμό δοκιμίου και ζωγραφικής με θέμα «Τα παιδιά αποτυπώνουν το νόημα του αγώνα του 1821» με την ευκαιρία της συμπλήρωσης των 200 χρόνων από την Επανάσταση, από την εθνική μας πρωτογενεσία. Πραγματικά είναι μια αξιέπαινη προσπάθεια δεδομένων των καταστάσεων. Εν τω μεταξύ θα ήθελα να ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σε αυτή την προσπάθεια και το Τμήμα Ελληνικής Γλώσσας και Πολιτισμού Αργυροκάστρου για την βοήθεια και σίγουρα το Γενικό Προξενείο Αργυροκάστρου και την Ελληνική Πρεσβεία στα Τύρανα. Η σημερινή εκδήλωση είναι ένα ξεκίνημα στις εκδηλώσεις που θα ακολουθήσουν τους επόμενους μήνες για να μπορέσουμε να προβάλλουμε κι εμείς και να γιορτάσουμε εντωμεταξύ αυτή τη μεγάλη στιγμή για τον ελληνισμό. Τα 200 χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης, αυτής της σημαντικής στιγμής για τον ελληνισμό, την ιστορία του ελληνισμού, που προσπαθούμε αυτή τη στιγμή όλοι μας να προβάλλουμε σε όλο τον κόσμο αυτή την ιστορία που κοβαλάει το ελληνικό έθνος. Έχουμε χρέος και εμείς να προβάλλουμε, να αναδείξουμε, να κρατήσουμε τον πολιτισμό μας, την ιστορία μας, τα ήθη μας και τα έθιμά μας. Συγχαρητήρια σε όλους και πιστεύω ότι αυτό το καλοκαίρι να μην είναι όπως το περασμένο καλοκαίρι, αλλά να είναι γεμάτο όλοι μαζί με τις εκδηλώσεις που θα οργανώσουμε και πιστεύουμε να ξαναζήσουμε ξανά τις ωραίες στιγμές με τους δικούς μας ανθρώπους που θα έρθουν από την Ελλάδα. Ευχαριστώ. Και να πω επίσης ότι είναι σημαντικό που όλοι προσπαθείτε και διατηρείτε την εθνική συνείδηση και τον πατριωτισμό σας. Η αγάπη προς την πατρίδα, η αγάπη, η εθνική συνείδηση είναι μια προϋπόθεση όχι μόνο για εμάς τους ίδιους, αλλά είναι και μια πολύ καλή βάση για να υπάρχει σωστή συνεργασία, αμοιβαία συνεργασία, αγαστή συνεργασία, αλληλοβοήθεια και κατανόηση και αμοιβαίος σεβασμός μεταξύ όλων των λαών της περιοχής. Και πιστεύω ότι η ελληνική ομογένεια εδώ έχει διατηρήσει περήφανα την εθνική της συνείδηση και θα είναι πάντα και μια γέφυρα φιλίας και συνεργασίας μεταξύ της Ελλάδας μας και της Αλβανίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Για να δώσουμε τη σωστή απάντηση σε αυτό το ερώτημα και για να την κατανοήσουμε στο μέγιστο, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τις ιστορικές περιστάσεις, το ανθρώπινο πνεύμα και τους συμβολισμούς της 25ης Μαρτίου. Είναι γνωστό πως για 400 χρόνια ο λόγος του ελληνισμός βρισκόταν υπό τον τυραννικό ζυγό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η οποία βύθιζε το έθνος σε μια εποχή σκότους και καταπίεσης, κάθε πτυχής του πολιτισμού του. Αυτή η καταπίεση όμως πάει αντίθετα με το ελληνικό πνεύμα και το πνεύμα κάθε ανθρώπου που γεννιέται για να είναι ελεύθερος. Χωρίς την ελευθερία του, ο άνθρωπος μαραίνεται και υποδουλώνεται φυσικά και νοητικά. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και όταν αυτός είναι φυλακισμένος, από μέσα του μια μικρή φωνή τον καλεί να σπάσει τις αλυσίδες, και όταν αυτή η φωνή ενώνεται με αυτή όλων των υποδουλωμένων, μετατρέπεται σε μια κραυγή ελευθερίας που ισοπεδώνει κάθε τι στο διάβα της. Εμείς γιορτάζουμε, κύριε Γενικέ, κύριε εκπρόσωπε της Μητρόπολης, ως Έλληνες και όχι ως φιλέλληνες. Και αυτό σημαίνει ότι είμαστε κομμάτι αυτής της ιστορίας. Και ως κομμάτι αυτής της ιστορίας
Έχουμε τη δική μας συμβολή σε αυτόν τον αγώνα με συγκεκριμένα πρόσωπα που ήταν επικεφαλής εκστρατιών που σημαδεύτηκαν στην ελληνική ιστορία. Όπως είναι ο Γρηγόριος ο Αγιοκαστρίτης, όπως είναι ο Ισπυρομιλέη από τη Χιμάρα, όπως είναι ο Σταύρος Κοντός από το Δέλβιο. Και όλοι αυτοί με τη σειρά που απαριθμούνται πάνω από 2.000 άντρες. Σε αυτά τα πλαίσια, εμείς ως Διεύθυνση Παιδείας, σε συνεργασία με όλα τα σχολεία και τους διευθυντές και με τη Χιμάρα, γιατί δεν εξαιρούμε τον ελληνισμό όπως τα περιγράφουν τα έγγραφα, αλλά εμείς συνδεόμαστε με ψυχή τον ελληνισμό και τη Χιμάρα μέσα και τα υπόλοιπα σχολεία, τα ιδιωτικά που υπάρχουν στον χώρο μας.